Ιερός Ναός Παναγίας Λαοδηγήτριας. Ομιλία πατέρα Βαρνάβα, 17 Ιανουαρίου 2011. Στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Βασιλεύ ουράνιε παράκλητο, το πνεύμα της αληθείας σου, πανταχού παρόν τα πάντα πληρώνει. Θησαυρός των αληθών και ζωής χορηγός αληθεία και σκήνωσον ημί και καθάρισον μας από βάση κυρίδος και σώσον αληθεία της ψυχάς ημών. Λοιπόν, στο Ευαγγέλιο χθες διαβάσαμε τη θεραπεία των 10 λεπρών και ο Κύριος, για να θεραπεύσει τους λεπρούς που ζητούσαν την ίασή τους, τους περνά μέσα από τη δοκιμή της υπακοής και τους λέει να πάνε να δείξουν τον εαυτό τους στους ιερείς. Και ήταν μία δοκιμασία για να κάνουν και αυτοί κάτι. Και στην πορεία, λέει, εθεραπεύθησαν. Και από αυτούς, λέει, τους 10, μόνο ένας πήγε να αποδώσει ευχαριστίες στον Θεό. Από αυτό λοιπόν βλέπουμε ότι ο Κύριος ξεπερνάει το εξωτερικό σχήμα, το αποτέλεσμα δηλαδή που είναι η θεραπεία των λεπρών, και φανερώνει την εσωτερική πραγματικότητα, που είναι πια ότι το σημαντικό, το πρόβλημα δεν είναι η θεραπεία της σωματικής νόσου, αλλά η αποκατάσταση της σχέσης. Και πολλά σωματικά προβλήματα, ασθένειες προέρχονται από αυτήν την δυσκολία της διαπροσωπικής σχέσης. Και ο Κύριος λοιπόν δείχνει με αυτόν τον τρόπο και αποδίδει τιμή στον άνθρωπο που ήρθε να ευχαριστήσει, να εκδηλώσει την ευγνωμοσύνη του. Γιατί όταν ο άνθρωπος μένει κλεισμένος στον εαυτόν του, στο αίτημά του, στην ανάγκη του την ατομική που ήταν η θεραπεία του προβλήματος του σωματικού, δεν μπορεί να κατανοήσει το βάθος της πνευματικής ζωής που είναι η σχέση με τον Θεό. Αυτό παθαίνουμε κι εμείς όταν εγκλωβιζόμαστε σε ένα σύστημα κανόνων, έστω της Εκκλησίας, χωρίς να κατανοούμε τον λόγο και το περιεχόμενο, το πραγματικό αυτών των κανόνων, χωρίς να υπάρξει εσωτερική σύνδεση της ελευθερίας μας, του προσώπου μας με το πρόσωπο του Χριστού. Γιατί το σημαντικό εδώ δεν ήταν η θεραπεία. Έγινε η θεραπεία, ωραία, την απολαμβάνεις τη θεραπεία, απολαμβάνεις την υγεία σου, αλλά δεν απολαμβάνεις κάτι άλλο πιο σημαντικό, που είναι η προσωπική σχέση με τον Θεό, που οικοδομείται δια της ευχαριστίας. Όσο λοιπόν η πνευματική ζωή εξαντλείται στους τύπους οι οποίοι υπηρετούν την οχύρωσή μας και την αυτοδικαίωσή μας, δεν μπορεί ο άνθρωπος να ευαισθητοποιηθεί πνευματικά. Και ακριβώς εδώ ο Κύριος έρχεται και αναλύει και καταδεικνύει αυτό που για εμάς ονομάζεται λεπτομέρεια. Γιατί ο ουσιαστικός άνθρωπος σε τι διαφέρει από τον ανιαρόν άνθρωπο? Στο ότι επισημαίνει την ουσία στα ασήμαντα γεγονότα και διακρίνει ότι δεν υπάρχουν ασήμαντα και σημαντικά, αλλά όλα είναι δυνατότητες ζωής. Εμείς τι παθαίνουμε? Νιώθουμε αδιαφορία για τη ζωή, βαριόμαστε τη ζωή, δεν συναντούμε να έχει περιεχόμενο και τα πιο σημαντικά γεγονότα κατείνται σαν συνηθισμένα και ανούσια. Έρχεται όμως και ο άνθρωπος ο οποίος φέρει την έμπνευση του Θεού, βρίσκει από το ασήμαντο τη δυνατότητα ζωής. Και αυτό που είναι πρόβλημα στην πνευματική ζωή είναι ότι έφυγε από τη ζωή μας η έκπληξη.
δεν έχουμε ενθουσιασμό, δεν ζούμε θαύματα, γιατί ακριβώς ισοπεδώθηκε η ζωή μας. Όλα μπήκαν σε ένα καλούπι που χάσαν την διάκρισή τους. Όπως οι λέξεις χάσαν το πραγματικό τους περιεχόμενο, η ζωή μας έγινε ένα ισοπαίδωμα, μία μίξη που δεν μπορεί να διακρίνει κανείς τα πράγματα. Λοιπόν, επομένως μπορούμε να πούμε ότι ο άνθρωπος, επειδή έχασε την έμπνευση, έχασε τη διάκριση, νεκρώθηκε το πνεύμα του, δεν μπορεί να μπει στο βάθος των γεγονότων, δεν μπορεί να μπει στο βάθος της καρδιάς του, και έτσι ψάχνει την ποσότητα της γνώσης και όχι την ποιότητα. Ψάχνει ο άνθρωπος την αντικειμενική γνώση, να πούμε τι είναι αλήθεια, και χάνει την προσωπική εμπειρία που ονομάζουμε η εμπειρία του προσώπου, η υποκειμενική δηλαδή εμπειρία. Δηλαδή λέμε, να δώσουμε ένα παράδειγμα, παίρνει κάποιος το αυτοκίνητο και πάει να συναντήσει κάποιον. Αυτό είναι ένα πραγματικό γεγονός, λέγεται αντικειμενικό γεγονός, μια αντικειμενική γνώση, ότι πήρε το αυτοκίνητο και πήγε εκεί. Το τι διάθεση είχε, για ποιο λόγο πήγε και τι συνάντησε και τι γεύτηκε από αυτό είναι υποκειμενική εμπειρία, δεν μπορείτε να αναλύσει κανείς. Έτσι λοιπόν και στην πνευματική μας ζωή αλλά και στην καθημερινότητα μας λείπει αυτή η δυνατότητα να εκφράσουμε την προσωπική υποκειμενική παύλα εμπειρία και ταυτόχρονα κατανοήσουμε την εμπειρία του άλλου ανθρώπου. Και υπάρχει αποξένωση, υπάρχει το κομμάτιασμα, υπάρχει απομόνωση. Και εμείς επιζητούμε αυτή την απομόνωση. Τελικά αυτό που κατηγορούμε και θεωρούμε κόλαση, μοναξιά, είναι αυτό που ζητούμε ταυτόχρονα, γιατί δεν μπαίνει ο άλλος στα χωράφια μας και δεν μπορούμε να εκτεθούμε και δεν μπορεί να δει τι συμβαίνει μέσα μας. Έτσι λοιπόν είναι πρόβλημα στην πνευματική ζωή όταν την αλήθεια την ταυτίζουμε με το σχήμα και όχι την ουσία. Μιλούμε λοιπόν για την καταγραφή της αντικειμενικής γνώσης ως περιγραφή συμβάντων, επεισοδίων. Θα δείτε, αν ανοίξουμε την τηλεόραση τώρα, θα δούμε ότι αναφέρεται σε επεισόδια. Ακούμε τόσα πολλά πράγματα και τίποτα δεν μας μένει, γιατί όλα αυτά δεν έχουν ζωή, δεν είναι γεγονότα. Δεν είναι δηλαδή καρπός, γέννημα μιας προσωπικής εμπειρίας που έχει αλήθεια. Αυτή είναι η πτώση μας. Δηλαδή αυτά που ακούμε δεν μας μένουν, γιατί δεν έχουν ζωή μέσα τους. Ζωή είναι αυτό που γεννιέται, και αυτό που γεννιέται μέσα από την προσωπική εμπειρία. Όταν λείπει αυτό, τότε μιλούμε για πράξεις. Και είναι πραγματικά πτώση επίσης όταν κάποιος θέλει να μπει σε μια πνευματική οδό και του δείχνεις μια κατεύθυνση, το ανοίγεις σε έναν τρόπο ζωής, σου λέει και πρακτικά τι σημαίνει αυτό, πώς το κάνω. Θέλουμε δηλαδή κάτι χειροπιαστό και να κάνουμε τα χέρια μας, τα πόδια μας, να κάνουμε μια άσκηση συγκεκριμένη, να νιώσουμε ότι είμαστε εντάξει. Γιατί μας είναι τελείως άπιαστο και απόμακρο και αφηρημένο κάτι που αφορά την καρδιά μας. Γιατί δεν έχουμε επαφή με την καρδιά μας. Αλλά για τον άνθρωπο του πνεύματος, για τον άνθρωπο της εσωτερικής ζωής, το πιο χειροπιαστό πράγμα είναι αυτό που αφορά το πνεύμα του και την καρδιά του. Φτιάχνουμε λοιπόν νόμους και κανόνες για να οχυρωθούμε, να μην δούμε την ευθύνη της καρδιάς μας έναντι του άλλου και ακόμη έναντι του εαυτού μας. Λοιπόν, να πούμε μερικά πράγματα πριν συνεχίσουμε αυτό που είχαμε ξεκινήσει την προηγούμενη φορά, που είναι σημαντικά. Λοιπόν, η εσωτερική γνώση, αυτό που είπαμε, μας τρομάζει. Είτε πρόκειται για γνώση του ψυχισμού μας, είτε για γνώση της πνευματικής μας καταστάσεως. Μπορεί αυτή η γνώση να δημιουργεί κάποιους φόβους στην αρχή, κάποιες δυσκολίες, κάποιους κινδύνους, αλλά δεν υπάρχει μεγαλύτερος κίνδυνος, είναι ο κατεξοχήν κίνδυνος, η απουσία αυτής της γνώσης, της εσωτερικής μας καταστάσεως. Πολλοί άνθρωποι λοιπόν που ταλαιπωρούνται, ή μπορεί να είμαστε και εμείς αυτούς, από εξωτερικά συμπτώματα αυτής της εσωτερικής δυσκολίας, καταφεύγουν ή σε ψυχολόγους ή σε παπάδες πνευματικούς. Δηλαδή, για παράδειγμα, αν έχω κάποιο σύμπτωμα εξωτερικό που μπορεί να εκδηλώσει, που να είναι σύμπτωμα της εσωτερικής μου δυσκολίας, καταφεύγω σε αυτόν.
και δηλώνουν πρόθυμοι να δεχθούν την αποκάλυψη για τον εαυτό τους. Πάνε σε κάποιο ψυχολόγο, ας υποθέσουμε σε κάποιο πνευματικό και σου λέει, αν είναι να γίνω καλά, να κάνω τι μου πεις, να γνωρίσω τον εαυτό μου, σου λέει. Στη συνέχεια όμως, όταν καταλάβουν τι σημαίνει αυτό το πράγμα, το βάζουν στα πόδια. Για ποιον λόγο? Και τότε προβάλλουν ισχυρές άμυνες που φανερώνουν το άγχος και τον πόνο για τις αποκαλύψεις της εσωτερικής τους καταστάσεως. Δηλαδή λέμε ναι μεν ότι θέλουμε, αλλά όταν αρχίζει ο άλλος να σκαλίζει την εσωτερική μας κατάσταση και αρχίζει να συναντά πράγματα που πραγματικά ανταποκρίνονται στην αλήθεια μας, τότε αυτό μας βγάζει τις άμυνες. Υπάρχει ένας πόνος που δεν το αντέχουμε και ένα άγχος, τι θα γίνει αν αποκλειευτεί αυτό που συμβαίνει μέσα μας. Και τότε ο άνθρωπος υψώνει ισχυρά τύχη και τον καθένα κάτι διαφορετικό. Πάντως αμήνεται και αντιστέκεται ο άνθρωπος στη γνώση αυτή της πραγματικότητός του. Σε κάθε λοιπόν οι άμυνες που είναι αρνήσεις, αρνούμε δηλαδή να ακούσω, αρνούμε να μιλήσω, δηλαδή μπορεί ο άνθρωπος να είναι λαλίστατος σε όλα τα άλλα, όσο πλησιάζει γεγονός που τον αφορά άμεσα αρνείται να ομιλήσει, κλείνεται στον εαυτό του και δημιουργούνται μέσα του αποθήσεις οι οποίες εμποδίζουν τη δυνατότητα ανίχνευσης των πονηρών πνευμάτων, ενιών καταστάσεων που υπάρχουν μέσα στην καρδιά μας. Και τότε αποκαλύπτουν την μεγάλη ανάγκη του ανθρώπου να κρύψει την προσωπική του αλήθεια. Βεβαίως οφείλει ο πνευματικός ή ο ψυχολόγος να κατανοεί την δυνατότητα του ανθρώπου, τη δυνατότητα του ανθρώπου πόσο να ακούσει για την κατάστασή του. Ο κάθε άνθρωπος δεν αντέχει ίσως να ακούσει την όλη αλήθεια του και πρέπει να ξέρουμε ποια είναι η δυνατότητα να ακούσει ο άνθρωπος την πραγματικότητα του εαυτού του. Να δώσουμε ένα παράδειγμα για να καταλάβουμε. Όλα αυτά δεν είναι άσχετα με το θέμα της αγάπης και του έρωτα, γιατί δεν μπορεί να υπάρξει αγάπη ούτε έρωτας αν δεν συμμετέχει ο εσωτερικός μας κόσμος. Και αν δεν ξέρει ο άνθρωπος τι του γίνεται μέσα του, δεν μπορεί να υπάρξει αγάπη και έρωτας. Συνήθως ο κόσμος την αγάπη και τον έρωτα τον εξαντλεί σε γλυκερούς συναισθηματισμούς, στη δυνατότητα να ικανοποιούνται οι ανάγκες του, αλλά όταν αρχίζει να γίνεται βαθύτερη γνώση και άρα η σχέση εσωτερική, ο άνθρωπος φοβάται και κλείνεται. Θα δούμε ο άνθρωπος να είναι πολύ ανοιχτός σε όλα τα πράγματα που αφορούν τρίτους, να είναι ανοιχτός σε πολύ πρακτικά πράγματα, να είναι πολύ ανοιχτή για παράδειγμα μια γυναίκα για το τι σπίτι θα αγοράσουμε, τι αυτοκίνητο θα μείνουμε, να είναι πολύ ανοιχτός ένας άντρας να μιλήσει για την τεχνική του έρωτα που σημαίνει η επιβιωτορική του ικανότητα, αλλά όταν πρόκειται να μιλήσει ο άνθρωπος για λεπτά πράγματα που αφορούν το εσωτερικό του κόσμο, αμήνεται σε σημείο άλλοι να κλαίνουν και άλλοι να οργίζονται. Γιατί λείπει γιατί απουσιάζει η εμπιστοσύνη, γιατί ο άνθρωπος φοβάται να δει την πραγματικότητά του. Και γιατί φοβάται? Γιατί τόσα χρόνια έκτισε μια εικόνα. Πώς τώρα την κρεμίσει αυτή την εικόνα? Πώς είναι δυνατό κάτι με το οποίο συμβιβαστήκαμε και είναι η περιουσία μας, είναι όλη μας η ζωή, είναι η ιδέα που φτιάξαμε, η ιδέα που έχει ο κόσμος για μας? Είναι δυνατό εύκολα αυτό να κρεμιστεί στα 30, στα 40, στα 50? Οπότε προτιμάς να μην μιλάς καθόλου και να λες ότι αυτά είναι χαζομάρες, εσύ είσαι μια χαρά και άλλοι έχουν το πρόβλημα. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα για να καταλάβετε. Συζητούσα με ένα παιδί που ανήκει σε κάποια εθελοντική ομάδα που ασχολείται με παιδιά που έχουν ειδικές ανάγκες. Και του έλεγα ότι δεν μετράει το αποτέλεσμα μόνο αν ωφελούνται τα παιδιά που διακονούνται από αυτόν και άλλους, αλλά αυτό που είναι πιο σημαντικό είναι η κατάσταση της δικής του καρδιάς. Βεβαίως τα παιδιά ωφελούνται. Θα μπορούσε κανείς να πει και αν μην ωφελήσουμε τα παιδιά. Τα παιδιά ωφελούνται οπωσδήποτε και με οποιοδήποτε τρόπο.
και ο Θεός βρίσκει τρόπο. Αλλά μπορούν να ωφελούνται τα παιδιά και εγώ να ζημιώνομαι. Και αν λέω ότι συγκινούμε με την αναπηρία των παιδιών, που είναι μια κατάσταση πόνου εν χρόνο και εν τόπο, με αφήνει αδιάφορη η καρδιά μου, που είναι αιώνιο γεγονός. Με αφήνει αδιάφορη η καρδιά μου, που μπορεί να πληγώνεται και να είναι σε λάθος δρόμο. Κάτι συμβαίνει εδώ. Σημαίνει ότι ίσως να μην είναι αγαθά τα κίνητρα αυτής της προσπάθειας. Και του έθεσα μερικές ερωτήσεις. Πρώτον, ποιος είναι ο λόγος που κάνει εθελοντισμό? Πρέπει να το ξέρει ο άνθρωπος. Δεύτερο, είναι αυτή η διάθεση που βγάζει στον εθελοντισμό, αυτή η αγάπη, η προσφορά, συμβαίνει και στην καθημερινότητά του με τους δικούς του ανθρώπους? Εξίσου καρδιακός είναι στην καθημερινότητά του? Γιατί μεγαλύτερος εθελοντισμός από να πάρω ένα παιδάκι που έχει ανάγκη και να πουλήσω παραμύθι ότι είμαι φιλάνθρωπος και λέω, ρε παιδάκι μου, αυτά τα παιδιά κανείς δεν κάνει παρέα, εγώ φτάνω τόσο έτσι, είμαι τόσο απεινός που κάνω μαζί τους παρέα. Αυτά τα παιδάκια μόνα τους δεν τα δίνει κανείς σημασία. Με το πακέτο όμως των εθελοντών είναι στο κέντρο της κοινωνίας και προβάλλονται ότι είναι καλοί άνθρωποι. Αυτό λοιπόν, αυτή η κατάσταση ανταποκρίνεται στην καρδιακή μου διάθεση στην καθημερινότητα? Δεύτερο ερώτημα. Τρίτο, μήπως ο εθελοντισμός, όπως είπαμε και προηγουμένως, είναι ένα μέσο για να δομηθεί η δική μου εικόνα, η καλή μου εικόνα για τον εαυτό μου και στους άλλους, και να προβάλλω αυτόν τον τρόπο που να γίνομαι αρεστός και να κερδίζω τη συμπάθεια των ανθρώπων που θα ήθελα? Γιατί πραγματικά κανείς ξέρει, εφόσον και ο εθελοντισμός είναι της μόδας, εθελοντισμός ίσον ευαίσθητος άνθρωπος, καλός άνθρωπος κλπ. Κλπ. Πέμπτο, μπορεί βεβαίως, τέταρτο, μπορεί αυτό να μην διαφημίζεται από τις τηλεοράσεις, αλλά αυτό δεν ενδιαφέρει τον άνθρωπο. Το πιο κέριο είναι να διαφημιστεί στον κύκλο του. Πέμπτο, και αυτό είναι το πιο σημαντικό, αυτά είναι πιο τεχνικές λεπτομέρειες, το πιο σημαντικό είναι όμως, μπορεί σε κάθε συνάντηση που έχει με παιδιά που έχουν ανάγκες και με τους άλλους ανθρώπους, αυτό αφορά όλη μας τη ζωή, βλέπουμε. Ο λεπτός άνθρωπος βλέπει, ο χοντρός εσωτερικά άνθρωπος δεν βλέπει. Και το πρόβλημα που αφορά την σχέση και την ερωτική, αλλά και τη σχέση αγάπης ή την φίλη, οτιδήποτε άλλο, το πιο σημαντικό είναι να βλέπουμε μέσα από λεπτομέρειες τα ουσιώδη. Που σημαίνει αυτό το πράγμα? Λοιπόν, μπορώ να βλέπω και αυτό που βλέπω να το εσωτερικεύω και να μου προάγει την εσωτερική κατάσταση. Δηλαδή ένα γεγονός μπορώ να το συλλάβω μέσα μου, να το ενεργοποιήσω και να γίνει για μένα γνώση, να γίνει φως, να γίνει Θεός, να γίνει εμπειρία προσωπική. Ή απλώς από τις συναντήσεις που γίνονται το μόνο που βγαίνει λυπάται για τα καημένα παιδάκια, πόσο πάσχουν και τι να κάνουμε και να τους δώσουμε χαρά και την επόμενη φορά. Αυτά που συμβαίνουν, ό,τι συμβαίνει στη ζωή μας είναι ευκαιρίες αυτής της εσωτερικής ανάπτυξης. Πολύ περισσότερο όταν αναφέρομαι σε τέτοια παιδάκια και σχετίζουμε αυτά παιδιά, πώς μπορώ να απεγκλωβιστώ από όλο το σύστημα της καινοδοξίας και αυτές τις συμπλεγματικές καταστάσεις και να δω μέσα μου αυτό που θα με εξελίξει και να γίνει αυτό αφορμή πραγματικής προσωπικής συνάντησης. Χρειάζεται λοιπόν να δούμε ότι ο πόνος του άλλου δεν είναι αφορμή για το δικό μου χόμπι ή για τη δική μου ευχάριστη στιγμή. Είναι προσβολή το πόνος του άλλου να γίνεται για μένα αφορμή να κάνω την πλάκα μου. Επομένως τώρα λοιπόν το ψυχολογικό γεγονός αυτής της προσωπικής ικανοποίησης είναι κάτι καλό,
για κάτι καλό που κάνουμε απέχει από το πνευματικό γεγονός, το οντολογικό γεγονός. Ποια είναι η διάκρισή του? Βλέπουμε τα πάντα εν Χριστώ μέσα στο πλαίσιο της αιωνιότητος, της καθολικότητος, ολιστικά, ή τα βλέπουμε απομονωμένα, χωρισμένα, διασπασμένα, επιμερισμένα? Είναι πολύ σημαντική αυτή η έννοια της ολιστικής προσέγγισης του ανθρώπου και όχι το κομμάτιασμα το μερικό. Είναι πλάνη, είναι λάθος να πλησιάζουμε τη ζωή μας κομματιασμένα. Ένα μέρος της να το ζήσουμε. Η πρώτη κατάσταση λοιπόν μιας ψυχολογικής ικανοποίησης μπορεί να οδηγήσει στην αίσθηση ενός ψυχολογικού πάθους. Πάσχω, λυπούμε, μιας εσωτερικής εμπαθούς καταστάσεως. Η δεύτερη κατάσταση, και αυτό φέρνει μια κτητικότητα, και ποια είναι η διαφορά τους? Ο ψυχολογική προσέγγιση αυτών των καταστάσεων, που μπορεί να γίνει και σε άλλα πλαίσια, όχι μόνο στην μορφή του εθελοντισμού ή με παιδιά που έχουν προβλήματα ή ανθρώπους που έχουν προβλήματα, αλλά και στην καθημερινότητά μας. Αυτό λοιπόν, αυτός ο ψυχικός πόνος, πώς διακρίνεται από την πνευματική αγάπη? Ο ψυχικός πόνος φέρνει κόπωση, φέρνει κούραση, φέρνει εξάντληση, φέρνει ανία, φέρνει κενό, φέρνει κτητικότητα, φέρνει δέσμευση, φέρνει εξάρτηση, φέρνει εγκλωβισμό. Και λέω, τα παιδιά αυτά είναι δικά μου. Ποιος σου είπε ότι είναι δικά σου? Σε ποιον ανήκεις εσύ και είναι δικά σου? Αυτό σε όλα τα πλαίσια. Είναι παιδί μου αυτό, και ποιος σου είναι παιδί σου? Είναι πνευματικό παιδιά μου αυτό, και ποιος σου είπε ότι είναι πνευματικό παιδί σου? Αυτή η σαχλαμάρα να ορίζουμε τις σχέσεις με ταμπέλες και λέμε κάποιος, καλά είναι πνευματικός, αυτός είναι φίλος σου. Ούτε πνευματικός ούτε φίλος, είναι σχέση. Γιατί πρέπει να το ονομάσουμε κάπως? Αυτές οι εξαρτήσεις είναι σε κάθε μορφή. Είπαμε ότι ο άνθρωπος ή είναι ερωτικός, δηλαδή είναι στάση ζωής ο έρωτας και η αγάπη, ή ερωτεύεται κάποιον που δεν είναι τίποτα, είναι ξενέρωτος. Λοιπόν, η κάθε σχέση, η μάνα με το παιδί είναι μια ερωτική σχέση. Που πώς ορίζεται αυτό στην ουσία του? Όταν δεν εγκλωβίζω τον άλλο κοντά μου και είναι το καθιστό κτήμα μου, αλλά του δίνω την ελευθερία να ανασάνει, να ζήσει τον εαυτό του. Όταν κάποτε απορούσε και τι σημαίνει πνευματικός και τι σημαίνει πνευματικό παιδί. Μα όταν εξομολογείς κάποιον και εσύ εξομολογείς ταυτόχρονα. Όταν λες ακούς ταυτόχρονα. Και όταν σου λένε, όταν λέει ο άλλος ακούς, και όταν του μιλάς ακούει και άλλος. Δηλαδή τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Είναι προσωπική σχέση που όλοι είμαστε μέσα στην ανοησία μας, μέσα στην πλάνη μας και εν σώματι και εν σχέση ζητούμε το έλεος του Θεού. Αυτή είναι η εξομολόγηση. Δεν είναι κάποιος φωστήρας που έχει ένα ειδικό χάρισμα, ένα γκουρού και θα μας λύσει τα προβλήματα. Είναι ένας ταλέπορος άνθρωπος που καθίσταται όργανο του Θεού για να αναπαυτεί και ο ίδιος και ο άλλος. Δεν είναι κάτι άλλο. Δεν γεννήθηκε κανείς με το γονίδιο της αναμαρτησίας και της αγιότητος. Αλλά τι γίνεται? Ζούμε όλη τη βλακεία μας, αλλά το σημαντικό είναι την επόμενη μέρα ή το πολύ μεθαύριο το καταλαβαίνουμε. Και να ζητούμε το έλεος του Θεού. Αυτή είναι η διαφορά. Ότι δεν γεννήθηκε κανείς με το γονίδιο της αγιότητος. Αλλά εφόσον αναγνωρίζουμε τα λάθη μας και κάνουμε τα στραβά μας, αύριο, μεθαύριο, ας τα αναγνωρίζουμε για να προχωρούμε. Να δούμε λοιπόν, γιατί υπάρχει ο κίνδυνος της εξάρτησης σε κάθε μορφή σχέσεως και μια διάθεση εξουσιασμού και πατερναλισμού και σε μια προσωπική σχέση αγάπης. Αυτό που κυρίως παίζεται σε μια ερωτική σχέση είναι ένας ανταγωνισμός και μια προσπάθεια ο άνθρωπος να κυριαρχήσει πάνω στον άλλο για να δείξει ότι είναι ισχυρότερος, για να δείξει ότι είναι καλύτερος. Θα δούμε μερικά παραδείγματα για να το καταλάβουμε πιο πρακτικά και στη συνέχεια θα προσπαθήσουμε να δείξουμε
πως ο έρωτας καταξιώνεται, πως ο έρωτας βρίσκει την πλήρωσή του και ποιος είναι ο στόχος. Υπήρχε λοιπόν ένα ζευγάρι πριν πολλά χρόνια που παντρεύτηκε. Έτυχε να τους παντρέψω εγώ πριν μερικά χρόνια, και κάποια στιγμή είχε δυσκολίες στη σχέση τους, πολλές δυσκολίες, και οι δυο φταίγαν, καθένας με τη δική του πλευρά, και δεν είναι σημαντικό ποιος φταίει. Το σημαντικό, ξέρετε, η αντικειμενική, να το πούμε με την ορολογία που χρησιμοποιούσα προηγουμένως, η αντικειμενική γνώση μελετά ποιος φταίει με εξωτερικά μέτρα και κριτήρια. Η υποκειμενική γνώση έχει άλλο τοποθέτηση. Ξέρετε ποιος φταίει και ποιος δεν φταίει? Αυτός που υπερασπίζεται τη σχέση είναι αυτός που οικοδομεί. Αυτός που την υπονομεύει είναι αυτός που έχει το πρόβλημα. Και το τραγικό είναι, πολλές φορές η αντικειμενική γνώση λέει ότι άλλος το υπονομεύει και τελικά σε πραγματικά άλλος το υπονομεύει. Μπορεί η αντικειμενική γνώση να δει, ας πούμε, ένα παράδειγμα τυχαίο, ότι φταίει η γυναίκα, αλλά η πραγματικότητα να είναι φταίει ο άντρας, ο οποίος υπονομεύει την σχέση. Λοιπόν, και οι δυο φταίγανε, και κάποια στιγμή συναντώντας υπήρχαν δυσκολίες και οικονομικές. Ο άντρας δεν έβγαζε τα χρήματα που έπρεπε, που απαιτούνται, δούλευε πιο πολύ γυναίκα. Κάποια στιγμή μου λέει η γυναίκα, δεν πάει η σχέση, πάτερ μου. Είπα, πες εσύ που είσαι και πνευματικός, του ξέρεις να τα λες, πες του να πάει λίγο στη μάνα του, λίγο καιρό μακριά, να δούμε τι θα γίνει. Αν ακούσετε αυτή την ιστορία, είναι προεόρτια χωρισμού, δεν μπορεί να το πει άμεσα. Αν ακούσει κάποιος, λίγο καιρό να μείνουμε μόνοι, να δούμε τι θα γίνει, επειδή δεν μπορεί να το πει χωρίζουμε, δεν μπορεί να αντέξει έναν πόνο, αυτό το λένε. 99% έτσι είναι. Όταν σου πει κάποιος, κοίταξε, έχουμε κάποιες δυσκολίες, λίγο μακριά να δούμε πώς πάνε τα πράγματα, τελείωσε. Και αυτό ξέρετε, είναι η ανευθυνότητα και η προσβολή της σχέσεως, που ο άνθρωπος δεν αναλαμβάνει τον πόνο και την ευθύνη να πει χωρίζουμε. Το λέει, δεν θέλω να τον πονέσω. Παραμύθια. Όχι, δεν θέλει να αναλάβει αυτόν τον πόνο να πει χωρίζουμε. Λοιπόν, και λέει, πάνε λίγο καιρό στη μάνα σου, να δούμε τι θα γίνει. Και εγώ, ρε παιδάκι μου, λέει, πόσο εύκολα το είπε, τέλος πάντων, για να το λέει. Τυχαίνει η στιγμή πως γίνεται συνήθως ο παπάς τα μαθαίνει όλα, και μαθαίνω ότι αυτή η γυναίκα είπε σε κάποια φίλη της, βρήκα άλλον, και να δούμε πως είναι η καλύτερη η περίπτωση. Το είπα και σε ένα άλλο, και όταν κατάλαβε, και επειδή κατάλαβε ότι δεν τολμούσα να το πει σε μένα, γιατί έμενα μου σε ένα άλλο σενάριο. Πες στον άντρα ότι λίγο εκεί και να είμαστε καλά, βρήκε ένα πνευματικό άλλο να ζηλήσει την άλλη ιστορία με τον άλλο. Δέστε, το καταλάβατε? Επειδή δεν μπορούσα να πει και τα δυο σε μένα, σου λέει ο παπάς και κουτσομπόλης, μπορεί να τα πει. Βρήκε άλλο πνευματικό και μαθαίνω ότι ετοιμαζότανε για κάποιον άλλον. Και εντάξει, ρε παιδάκι, λέω, γιατί το λέει? Μετά από χρόνια που ονειρεύτηκα, σου λέει, άμα δεν κάτσει άλλος τον έχω. Ο χρόνος περιθώρια στη μάνα του είναι αυτό. Άμα δεν μου κάτσει να τον έχω. Αυτή είναι η εντιμότερη σχέση. Αλλά προφανώς για να δείξει ότι είναι τελείως αδέσμευτος, ήθελε και διαζύγιο. Επιμονή διαζύγιο, φώνας διαζύγιο, βρισιές, κακό. Εδώ στο Ευρωλογία να τελειώνουμε. Το έθεσε στο διαζύγιο. Αλλά δεν σε κάτσε ο άλλος. Και έμεινε με το διαζύγιο. Και τελικά πρόκοψε ο άλλος, έτυχε. Το λυπήθηκε ο Θεός γιατί ήταν χαζός. Και τους χαζούς ο Θεός τους προσέχει περισσότερο. Λοιπόν, πρόκοψε κοσμικά. Και δουλειά βρήκε και γυναίκα βρήκε και τακτοποιήθηκε. Και τότε το θέλει πίσω. Γιατί δυσκολεύεται αυτή? Λοιπόν, στα μάτια της κοινωνίας, και τι γίνεται, μάλιστα έβαλα όρο σε αυτόν τον άνθρωπο. Ήξερα εγώ, δεν του είπα τι γινότανε, τα ήξερα, θα λέω ας μην το προκαλούμε. Μετά από χρόνια του το είπα. Κοίταξε, του λέω, ένα όρο σου βάζω, μην κατακρίνεις ποτέ τη γυναίκα σου. Γι' αυτό ο Θεός ευλόγησε. Κοντά στα χαζομάρα του έκανε και μια απακοή. Δεν κατηγόρησε ποτέ τη γυναίκα του. Και η γυναίκα του, όταν δεν πήγε τα πράγματα για να δικαιωθεί στην κοινωνία, ο παπάς μας χώρισε. Ο παπάς φταίει, δεν ασχολείται καθόλου με την οικογένεια. Η κοινωνία βλέπει μια καθώς πρέπει η κυρία, με δωρεές, με εύχαρις, με δώρα, με καταστάσεις. Η ίδια δεν καταλαβαίνει τι της γίνεται μέσα της. Δεν ξέρει, δεν είναι σκεμμένο αυτό. Δεν είναι σκεμμένο. Γιατί το λέμε αυτό το πράγμα?
για να καταλάβουμε τι γίνεται. Ότι ο άνθρωπος τα θέλει όλα. Υπηρετεί τον εαυτούλη του. Και οι πιο καλλιεργημένοι άνθρωποι στο να βολεύουν τον εαυτούλη τους είναι χριστιανοί. Και δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό. Ο χριστιανός είναι ο πιο εαυτούλης. Δεν θέλει να χάσει τίποτα. Πρώτο τον παράδεισο, μετά τον κόσμο, μετά τα χρήματα, όλα θα τα βολέψει. Αυτό λοιπόν που είναι πρόβλημα είναι η ιστεροβουλία. Όταν υπάρχει ιστεροβουλία όπου ο άνθρωπος δεν θέλει να χάσει και θέλει να κερδίσει και να είναι ο νικητής και κανονίζει τα πράγματα με υπολογισμούς, δηλαδή ας έχω αυτόν, ας έχω και τον άλλο για εφεδρεία, μην του πω την πραγματικότητα γιατί θα τον χάσω. Αυτή η προσέγγιση πόσο μπορεί να υπηρετήσει την έννοια της σχέσεως. Και το τραγικό είναι ότι μπορεί να έχουμε τα πάντα, να καταφέρουμε τα πάντα, να επιτύχουμε στην κοινωνία, αλλά ζούμε την κόλαση της μοναξιάς. Μοναξιά δεν είναι αυτός που δεν έχει σύντροφο. Μοναξιά είναι αυτός που δεν του δόθηκε η ευκαιρία και δεν είναι ο ίδιος, να το πούμε καλύτερα, ο ίδιος δεν έδωσε την ευκαιρία στον εαυτόν του, έστω και σε έναν άνθρωπο, να ανοίξει με την καρδιά του. Να ανοίξει την καρδιά του όπως τη γνωρίζει έστω. Να την ανοίξει τίμια. Δεν την ανοίγουμε. Εμείς τι κάνουμε και στο πνευματικό. Λέμε τα μισά που μας βολεύει. Ο πνευματικός τι να πει? Να σου πει ότι αυτό το πράγμα δεν το αντέχεις να το ακούσεις. Ή περιμένει να το πει ο ίδιος. Και τι να κάνει? Ξέρει ότι δεν λες την αλήθεια. Το γνωρίζει. Αφού δεν τον μπορείς εσύ ο ίδιος να το πεις, δεν μπορεί να στο βγάλει με το ζόρι, δεν γίνεται. Όταν λοιπόν κανείς προσεγγίζει τις σχέσεις με μεθοδεύσεις, με υπολογισμούς, με σχεδιασμούς, με στοχεύσεις, αυτό ζει την κόλαση και την κατάρα της πραγματικής μοναξιάς. Γιατί το πιο βασικό, γιατί συμβαίνει αυτό? Δεν θέλουμε να αποδομήσουμε την εικόνα μας την οποία ειδωλοποιήσαμε και λατρεύουμε και προσκυνούμε. Μα δεν είναι στόχος να είμαστε καλοί άνθρωποι, αλλά να είμαστε ζωντανοί, και δεν μπορείς να είσαι ζωντανός αν δεν έχεις έστω μια τίμια, ειλικρινή, καρδιακή σχέση με έναν άνθρωπο. Ούτε με τον Θεό μπορεί να έχεις, δεν γίνεται. Αυτό λοιπόν είναι το πρόβλημα. Και όταν θυμούμε, προσπάθησα σε αυτή τη γυναίκα να μπω πιο βαθιά σε κάποια πράγματα, να ρωτήσω πω τι αντιμετώπισα. Άρχισε να κατεβατώ, μου έλεγε διάφορα, έλεγε ζαλίστηκα, λέω, δεν θυμάμαι που ξεκίνησε και που κατέληξε. Οπότε λέω εντάξει, έχεις δίκιο. Αυτές είναι οι άμυνες του ανθρώπου. Να δούμε ένα άλλο παράδειγμα. Κάποιο πρόσωπο μου λέει, όταν παντρευτικά, είπα στον σύντροφό μου, αν κάνεις καμιά κουτσουκέλα, έτσι δεν λέγεται η μοιχεία, επί το λαϊκότερο, αν κάνεις καμιά κουτσουκέλα, θα ήθελα πάρα πολύ να το μάθω εγώ πρώτη, τι ήταν αυτός, όσο κι αν πονέσω. Και όχι να το μάθω από τρίτο. Όσο κι αν πονέσω, θα ήθελα εγώ να το μάθω από σένα, να δω πώς θα το διαχειριστώ. Και αναλύοντας μέσα μου αυτή την κουβέντα, κατάλαβα το εξής. Βεβαίως ο άντρας ισχυριζόταν ότι θα είχε ενοχές και λοιπά. Αυτό είναι παραμύθι. Τι σημαίνει αυτό? Βρε παιδάκι μου, δεν λύγει μία σχέση με μία αμαρτία. Η σχέση λύγει και δεν τη σέβεσαι αν δεν είσαι ειλικρινής. Δηλαδή μία προδοσία της σχέσεως είναι η απάτη, αλλά ισχυρότερα αυτής είναι να μην είσαι ειλικρινής με τον άλλο και το δουλεύεις. Να συναντιέσαι με τον άλλο και να μην λες την αλήθεια. Δηλαδή αυτό τι σημαίνει? Δεν είναι από αγάπη, δεν είναι μην πονέσουμε τον άλλον, είναι θέλουμε να βολευτούμε σε μια πραγματικότητα αυτού μας που εμείς μόνο να γνωρίζουμε, να μην εκτιθέμεθα στον άλλο. Γιατί η ειλικρίνεια στη σχέση και αυτό που δομεί την αγάπη και θεμελιώνει την αγάπη είναι αυτό το πράγμα. Όταν πραγματικά για μένα
θεώρησα ότι αυτό που είχα είναι σχέση, τότε δεν με νοιάζει αν ο άλλος με ξεγελάει ή με απατάει. Αυτό που με νοιάζει είναι εάν με έχει ως σημείο αναφοράς του σε κάτι που έγινε. Δηλαδή πρωτίστως τιμά τη σχέση που είχαμε, και έτσι μπορεί να συνεχίσει πιθανόν μια σχέση αν υπάρχουν άλλες προϋποθέσεις. Αλλά δεν υπάρχει σχέση γιατί κάποιος ισχύριζε ότι έχω σχέση. Δεν σημαίνει ότι υπάρχει αγάπη αν κάποιος λέει ότι έχω αγάπη. Αλλά αν πραγματικά στα γεγονότα κανείς το φανερώνει. Και η προσβολή της σχέσεως, επαναλαμβάνουμε, δεν γίνεται όταν γίνεται μία απάτη οτιδήποτε άλλο. Η προσβολή είναι όταν ο άλλος δεν με παίρνει στα σοβαρά υπόψη του, δηλαδή να μου αναφέρει ένα γεγονός που με συγκλώνησε και πρόσβαλε τον ίδιο. Η πτώση είναι όταν ο άλλος δεν με παίρνει σοβαρά υπόψη του. Και συνήθως έχουμε την ανοησία και λέει ο άλλος, κάνε ό,τι θέλεις αρκεί να το μάθω. Αυτό τι στην πολύ το λένε, κάνε ό,τι θέλεις αρκεί να το μάθω. Δηλαδή τι σημαίνει? Τι? Ότι δεν πιστεύω στη σχέση, δεν πιστεύω ότι έχουμε σχέση, αλλά μου προκαλείς και τον εγωισμό. Αυτό σημαίνει. Ο αντίποδας αυτού, η άλλη όψη είναι αυτή. Η σχέση μας είναι τελειωμένη. Δεν υπάρχει καμιά ελπίδα, τίποτα αληθινό δεν έχουμε. Όμως, σε παρακαλώ, αν θες να κάνεις, κάντο, αλλά μην χαλάσεις την οικογένειά σου, μην το μάθω και τρελαθώ. Αυτό είναι η σχέση. Αλλά μάθαμε όλη μας η ζωή να ζει σε αυτό το ψέμα, σε αυτήν την μεθόδευση, σε αυτήν την πολιτικάντικη διπλωματική κατάσταση, και τακτοποιούμε τα πράγματα. Και ποια είναι η ουσία αυτού του πράγματος? Ότι δεν θέλουμε πάλι να πονέσουμε. Αν όμως δεν θέλεις να πονέσεις, μπορείς να αγαπήσεις. Αν δεν βάλεις τον εαυτό στον πόνο, είσαι ανάπηρος, δεν μπορείς να αγαπήσεις. Όπως λέει και ο Γεροπορφύριος, να πονάεις, να αγαπάεις και να πονάεις. Ο άνθρωπος λοιπόν, αυτό είναι το πρόβλημα, αδυνατεί να κοινωνήσει καρδιακά, εσωτερικά, αληθινά με τον άλλον. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι το τραγικό. Δηλαδή δεν μπορώ να καταλάβω ποτέ, δεν μπόρεσα ποτέ στη ζωή μου να καταλάβω γιατί θεωρούν μοιχεία μόνο τη σωματική πράξη. Μα μοιχεία και απάτη είναι αυτό, ότι αδυνατεί ο άλλος να κοινωνήσει καρδιακά, εσωτερικά με τον άλλο. Αυτή είναι απάτη. Ή και αν θέλετε και εξαιτίας του ότι δεν υπάρχει αυτό, υπάρχει και απάτη. Ποιος θα κοινωνήσει αληθινά με τον άλλον και θα τολμήσει να τον απατήσει? Δηλαδή ποιος άνθρωπος είδε το φως και θα ζητήσει το σκοτάδι? Και είναι μεγάλο πρόβλημα στην πνευματική ζωή αν εξαντλούμε την έννοια της τίμιας σχέσεως ή της ανέντιμης σχέσεως μόνο σε αυτό. Η πνευματική ζωή οφείλει να μας εμπνεύσει αυτήν την προσωπική σύνδεση με τον άλλον άνθρωπο, την εσωτερική, την καρδιακή. Αλλά αυτή δεν γίνεται απροϋπόθετα. Δεν με μαθαίνει κάποιος μια τεχνική για να μπορέσω να συνδεθώ καρδιακά με τον άλλο, αν εγώ δεν συνδέθηκα με τον Θεό. Αν η καρδιά μου δεν συνδέθηκε με το αιώνιον και δεν συνετρίβει σε αυτή τη διαδικασία, είμαι ένας ξενέρωτος, νερόβραστος άνθρωπος που απλώς παίζω το παιχνιδάκι της κοινωνικής σχέσεως, παίζω το παιχνιδάκι της ερωτικής σχέσεως, μια σχέση που εσωτερικότητα εξαντλείται σε γλυκερότητες και συναισθηματισμού και σε επιβοτηρικές πράξεις. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν μπορεί ο άνθρωπος, ξέρετε, είναι τραγικό αυτό. πώς φαίνεται όταν ο άνθρωπος, ο πόνος του δεν έχει βάθος, τα συναισθήματα του ανθρώπου δεν έχουν βάθος. Εκεί καταλαβαίνεις τον άνθρωπο, όχι πόσο ευαίσθητος δείχνει, πόσο ποιητικά εκφράζεται, αλλά αν αυτά που λέει έχουν ένα πάθος μέσα τους και ο πόνος του έχει εσωτερικές βαθιές διαστάσεις. Αλλά πώς ο άνθρωπος να ζήσει αυτή την εμπειρία? Επομένως, για να μπορέσει ο άνθρωπος να έχει εσωτερική καρδιακή σχέση, πρέπει πρωτίστως ο ίδιος να ζει την ζωή του καρδιακά, σε ένα βάθος,
τα γεγονότα να είναι μνήμες και μαρτύρες μιας άλλης εμπειρίας, μιας άλλης ζωής που ξεπερνά το βιολογικό πλαίσιο, που ξεπερνά το ψυχολογικό πλαίσιο. Όταν έχεις τέτοιες ρίζες μέσα σου, τότε έχεις τη δυνατότητα να εμπνεύσεις τον άλλο σε αυτή την καρδιακή σύνδεση και σχέση. Και τότε δεν είναι ανιαρή η σχέση. Η σχέση είναι ανιαρή, οποιασδήποτε μορφή, φιλική, ερωτική, συγγενεία, όποια θέλετε πάρτε. Έχει μία ανία και μία διαφορία. Γιατί δεν ξέρουμε τι να πούμε. Υπάρχει ένα κενό, υπάρχει μια βαριεστημάρη, υπάρχει μια ανία. Δεν έχουμε να δώσουμε κάτι. Και επειδή δεν το έχουμε αυτό, κατηγορούμε ένα στον άλλο. Τι άνθρωπος, τι ανιάρος, δεν μου λέει τίποτα ρε παιδάκι. Δεν με λέει, τι άνθρωπος, θα βρω κανένα καινούργιο άνθρωπο. Μέσα με το πρόβλημα. Αν εγώ ανανεώνομαι και ζωντανεύω καθημερινά, θέλει δεν θέλει κανένα ζωντανό και τον άλλο. Θα ζωντανέψει και ο άλλος. Θα υπάρχει ένας πόνος γιατί ξέρεις ότι δεν ανοίγεται, αλλά κάποιος θα ανοίξει. Αν είσαι πραγματικά ζωντανός, επειδή αυτή η ζωντάνια δεν γίνεται χωρίς πόνο, έχεις εμπειρία πόνου, αυτό σε κάνει και ταπεινό. Για καταλάβεις ότι εντάξει, έτσι είμαστε. Έτσι είναι αυτός άνθρωπος, είναι, τον δικαιολογείς, τον πλησιάζει με επίοικια. Και κάποια στιγμή, όταν πιστέψει την επίοικιά σου, θα ανοιχθεί. Ξέρετε, η εμπιστοσύνη δεν είναι μια αστεία ιστορία. Λέμε ρε, παιδί μου, γιατί δεν μου είπες την αλήθεια, δεν με πιστεύεσαι. Μπορεί να χρειαστεί και 30 χρόνια για να μας εμπιστεύεται ένας άνθρωπος. Αν είναι ανασφαλής συναισθηματικά, ψυχολογικά, δεν μπορούμε να τον κατηγορήσουμε. Δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε έναν άνθρωπο γιατί μας είπε μισή αλήθεια. Δεν μπορούμε να κατηγορήσουμε κανέναν άνθρωπο γιατί μας είπε την αλήθεια. Έχει προσωπική δυσκολία. Τι να το κάνουμε, τι να κάνουμε. Πρέπει να κάνουμε υπομονή μέσα από την επικοινωνία μας. Μετά από καιρό, μπορεί να πάρει και χρόνια αυτό, να μας εμπιστευτεί και να ανοίξει. Όσο τον κατηγορείς γιατί σου λέει την αλήθεια, τόσο πιο πολύ κρύβεται. Κοινωνούμε λοιπόν τα επεισόδια, αλλά όχι την ζωή. Την κρίσιμη λοιπόν στιγμή που πρόκειται να υπάρχει μια αληθινή σύνδεση με τον άλλον άνθρωπο, ξέρετε τι προβάλλει, και αυτό είναι δύσκολο. Δίνεις όλες τις προϋποθέσεις στον άλλο. Ξέρεις ποια είναι η πραγματικότητα, προσπαθεί να του βοηθήσεις, να του δώσεις άνεση, και τότε προβάλλεται σαδιστικά η άρνησή του. Συνοδάς ένα τείχος. Και μάλιστα για να δικαιολογήσει αυτή την άρνηση, σου υψώνει επιχειρήματα βλακώδη που δεν στέκουν. Και αλλήμον τότε αν εξοργιστείς. Και αυτό είπαμε οφείλεται στο ότι ο άνθρωπος δεν εμπιστεύεται την αγάπη και δεν θέλει να χαλάσει την εικόνα του. Αλλά είτε κάνει σχέση κανείς είτε δεν κάνει, αν έχει αυτό το φρόνημα και αυτό το πνεύμα, θα ζει τραγικά τη μοναξιά του. Θα δούμε τώρα πως μεταποιείται ο έρωτας και μεταμορφώνεται και τι θέλει ο Χριστός από αυτό. Ο Χριστός λοιπόν οδηγεί τον έρωτα στην ελεύθερη αναζήτηση του άλλου, στη συνάντηση με τον άλλο και στην ένωση με αυτόν. Ο έρωτας αρχικά είναι μια ενστικτώδης παρόρμηση προς τον άλλον. Ένα τέριασμα θα λέγαμε, που όταν παραμένει όμως ενστικτώδης δεν πετυχαίνει τον ίδιο το στόχο, χάνει τον προσανατολισμό του. Ο έρωτας που, και εδώ προσέξτε το, είναι σημαντικό, που πρόθεσή του είναι η ανακάλυψη του άλλου, ο έρωτας που πρόθεση του είναι η ανακάλυψη του άλλου, και η ανακάλυψη του άλλου δεν είναι μόνο τα χαρίσματά του, τα ενδιαφέροντά του, αλλά το ίδιο του το είναι, η ουσία του δηλαδή. Ο έρωτας είναι η ανακάλυψη της ουσίας του εταίρου προσώπου, του άλλου προσώπου. Ο έρωτας λοιπόν αυτός, αν δεν αυτοϊπερβαθεί, αν δεν ξεπεράσει τον εαυτό του έρωτας, ξεπεράσει τον ναρκισσισμό του, να το πούμε πιο απλά, ξεπεράσει τις φαντασιώσεις του, τις επιθυμίες του, δεν είναι τίποτα περισσότερο αυτός ο έρωτας από μια κρίση ναρκισσισμού. Μια διάθεση δηλαδή να τρέφεται ο ναρκισσισμός του ανθρώπου, να ικανοποιείται ο εγωισμός του πιο απλά, και αντί να οδηγήσει τον άλλον άνθρωπο προς τον άλλον, τον φέρνει πιο κοντά στον ίδιο τον εαυτό του, πίσω δηλαδή στον εαυτό του. Όσο λοιπόν ο έρωτας είναι κάποια καμώματα ναρκισσισμού και όχι η προσπάθεια να βγω από τον εαυτό μου
και να συναντήσω τον άλλο, να ανακαλύψω τον άλλο, και είναι μια προσπάθεια να βρω με τι τρόπο θα ικανοποιηθώ περισσότερο από τον άλλο, αυτό δεν με οδηγεί στον άλλο, αλλά με οδηγεί ισχυρότερα πίσω στον εαυτό μου. Ο άνθρωπος λοιπόν, το οποίο ο έρωτας παράγει μια αισθηκτώδης παρόρμηση, δεν ενδιαφέρεται για τον άλλο. Μα λέει τον αγαπώ, τον θαυμάζω, την αγαπώ, τη θαυμάζω. Τι ανεκδοτό. Λοιπόν, παραμένει, στη στιγμή που ο έρωτας παραμένει μια αισθηκτώδης παρόρμηση, δεν ενδιαφέρεται για τον άλλο, για αυτό που εκείνος είναι, αλλά για αυτό που αυτός τον ήθελε να είναι. Δεν ενδιαφερόμαστε για αυτό που είναι ο άλλος, αλλά για αυτό που θέλαμε να είναι ο άλλος. Δηλαδή αυτό που θα με ικανοποιήσει, τη φαντασία μου, αυτό που είναι από τα όνειρά μου, αυτό που ονειροπολούσα. Αυτή την ιδέα είχα και πρέπει να μου την ικανοποιήσει ο άλλος. Μα ο άλλος δεν είναι αυτό που φανταζόμουν, δεν με ενδιαφέρει να γίνει αυτό που φαντάζομαι. Αυτό είναι ο έρωτας ο ανώριμος. Αυτός ο έρωτας, παιδιά, και αυτή η αγάπη, ξέρετε για πού είναι? Να το βάλουμε και να το τυλίξουμε στις μορουδιακές πάνες. Για τέτοιου είδους έρωτα και αγάπη μιλάμε. Τέτοια ποιότητα έχει, τέτοια ανάπτυξη έχει. Μπαίνουμε στα χούγια μας να φαντασιωνόμαστε ότι ο άλλος θα μας ικανοποιήσει. Ο άλλος λοιπόν απλώς είναι μια προέκταση του εαυτού μου, των επιθυμιών μου, των στόχων μου. Είναι λοιπόν, με αυτό το πνεύμα είναι απαραίτητο να πιστεύει ότι ο άλλος του είναι σπουδαίος. Θέλουμε ο άλλος να είναι σπουδαίος, γιατί έτσι μόνο μπορεί να είναι άξιος του ενδιαφέροντός μας. Το τραγούδι που λέει «Σ' αγαπώ γιατί είσαι εσύ», παραμύθια. Λοιπόν, πρέπει να είσαι όχι εσύ, να είσαι σπουδαίος για να είσαι άξιος του ενδιαφέροντός μου. Ο άνθρωπος λοιπόν, το οποίο για το ενδιαφέρον για κάποιον άλλο είναι τέτοιο, απασχολείται τόσο πολύ με τις δικές του ανάγκες και επιθυμίες και επιδιώξεις, που δεν μπορεί πραγματικά να δει τον άλλο όπως είναι. Όταν λοιπόν εγώ μένω στις δικές μου επιθυμίες, στα δικά μου συναισθήματα, στα δικά μου όνειρα, και θέλω άλλος να είναι σπουδαίος, να είναι άξιος του ενδιαφέροντός μου, ποτέ δεν θα γνωρίσω την πραγματικότητα του άλλου και δεν θα μπορέσει ποτέ άλλος να ελευθερωθεί. Αυτό που ελευθερώνει τον άλλο σε μια σχέση, αυτό που ελευθερώνει κάποιος σε μια σχέση, ξέρετε, είναι να ξέρει την πραγματικότητά μου, αυτός που είμαι, αυτή που είμαι, και να με αποδέχεται. Αυτό είναι το ύψιστο δώρο μιας σχέσης αγάπης. Όπως κάνει ο Θεός, ξέρει τα χάλια μας και μας αποδέχεται. Τι μας συγκίνησε μια εξομολόγηση? Όταν εξομολογούμε όλες τις βλακίες μας, όλη τη βρωμιά μας, και μας λέει ο Θεός, είστε συγχωρημένοι, σας αγαπώ πάλι. Αυτό είναι το ύψιστο δώρο της αγάπης. Αυτή είναι η πιο ερωτική πράξη. Να αγαπάς τον βρωμιάρη. Η πιο ερωτική πράξη είναι να αγαπάς τον άνθρα σου, τη γυναίκα σου στην πτώση του. Δεν υπάρχει πιο ερωτικό γεγονός από αυτό. Αυτό που πραγματικά ελευθερώνει τον άλλο είναι αυτό. Να ξέρει όχι τον ψευδή μου εαυτό που οικοδόμησε ο άλλος στη φαντασία του, αλλά τον πραγματικό μου εαυτό, και να μου αποδέχεται. Γι' αυτό, για να γίνει κάτι τέτοιο, που αυτό είναι σχέση, και αυτό είναι μετάβαση από τον έρωτα στην αγάπη, προϋποθέτει ο άλλος να μου εκθέτει την αλήθεια του. Αν ο άλλος δεν μου ανοίγει όλη του την καρδιά και όλη του την αλήθεια, δεν είναι προσβολή, δεν με σέβεται και δεν μου λέει την αλήθεια. Είναι προσβολή της σχέσης, το καταλάβουμε αυτό. Όταν ο άλλος θέλει, όταν κάποιος θέλει να μου λέει, να του λέμε την αλήθεια, μπορεί να το θέλει από μια ιδιορυθμία, από μια διάθεση κυριαρχίας, από μια διάθεση εξουσιαστικότητος. Αυτό είναι λάθος. Εάν το θέλει όμως, όχι για τη δική του προσωπική ανάγκη, να μου λέει ότι εγώ είμαι ο δικός σου άνθρωπος και πρέπει να μου τα λες όλα, αυτό είναι εγωισμός. Αλλά να μου τα λες για να έχουμε σχέση πραγματική, αυτό είναι υγεία. Να μου τα λες για να ξέρω ποιον αγαπώ, ποιον ξέρω, με ποιον σχετίζομαι, ποια είναι η αλήθεια σου, ποια είναι η πραγματικότητά σου, ο κόσμος σου ποιος είναι. Αν μου κρύψεις κάτι, ανάλογα τι μου κρύβεις και πόσο μου κρύβεις, και ξέρει τι σημαίνει κρύβω ή φανερώνω, όχι επεισόδια τι και με ποιον έγινε, αλλά τη διάθεση της καρδιάς σου με ενδιαφέρει. Αυτό με ενδιαφέρει. Αυτό είναι άνοιγμα.
Όταν λοιπόν ο άλλος ανοίξει τη διάθεση της καρδιάς του, ανοίξει την πραγματικότητα της καρδιάς του, τότε ασφαλώς μπορεί να οικοδομηθεί πραγματική σχέση που ελευθερώνει και οδηγεί στην αγάπη. Όπως και με τον Θεό. Φανταστείτε λοιπόν να ήμασταν ειλικρινείς με τον Θεό και να λέγαμε ό,τι μας συμβαίνει, να εξομολογούμε την πραγματικότητά μας και να ήμασταν άνετοι. Άλλη ανάπαυση έχουμε. Ή φανταστείτε πάμε στην εκκλησία να το παίζουμε άγιοι, μαζεμένοι, αγγελάκια, θεούσες, και να αρχίσουμε τα αγιωτικά και τις ευγένειες και να πουλήσουμε το παραμύθι που θέλουμε και στο Θεό και στους άλλους. Πόσο θα αναπαυθεί η καρδιά μας? Είναι απαραίτητη λοιπόν προϋπόθεση. Αν ο άνθρωπος θέλει σχέση, μπορεί να μην θέλει σχέση. Ξέρετε, εμείς λέμε η σχέση είναι ποθητή. Δεν είναι εύκολη υπόθεση η σχέση. Η σχέση δεν είναι εύκολη υπόθεση. Αν μιλούμε για σχέση, αν μιλούμε για κοινωνική συναναστροφή, για σαχλαμάρες μεταξύ φίλων και φίλες, εντάξει, αυτό δεν είναι σχέση. Σχέση σημαίνει τόλμη, πόνος, άσκηση ανοίγματος, εντιμότητα, που προϋποθέτει εσύ να ξέρεις τι σου γίνεται μέσα σου και να έχεις ξεκαθαρίσει και εσύ τι θέλεις και να εμπνεύσεις τον άλλο σου από την πραγματικότητα. Δεν είναι γλυκερότητες, ευχάριστοι συναισθηματισμοί και ρομαντισμοί. Να δώσουμε ένα παράδειγμα να το καταλάβετε. Είναι τόσο απασχολημένος κάποιος απολαμβάνοντας προσέξτε αυτό για να το καταλάβετε. Είναι τόσο απασχολημένος κάποιος απολαμβάνοντας τον εαυτόν του με τη συντροφιά των φίλων του, που δεν είναι δυνατόν να απολαύσει τους φίλους του. Δεν απολαμβάνει τους φίλους του, απολαμβάνει την ατμόσφαιρα που δίνει οι φίλοι του και απολαμβάνει εν τέλει τον εαυτόν του. Είναι φιλία αυτό, ή εκμετάλλευση, ή απομάκρυση, ή χωρισμός? Πού είναι το κέντρο σε μια συναστροφή? Στο πρόσωπο του ανθρώπου που συναντώ, απολαμβάνω τον φίλον μου, τη συντροφιά του, τον γνωρίζω, ή απολαμβάνω αυτό που με ικανοποιεί, δηλαδή μένω στον εαυτό μου? Γι' αυτό ψάχνουμε ευχάριστες παρέες, όχι πρόσωπα. Ψάχνουμε ευχάριστη ατμόσφαιρα που θα περάσουμε καλύτερα. Γιατί? Αυτό λέγεται φιλική αυτοικανοποίηση. Να το πούμε πιο λαϊκά και ο καθένας σας φανταστεί ό,τι θέλει. Λοιπόν, αυτό είναι μια αυτοικανοποίηση εν τέλει. Πάω συναντώ τον άλλο και μένω στον εαυτό μου, τι θα πάρω? Αυτό δεν μπορεί να είναι σχέση. Σχέση είναι πόδινη διαδικασία. Είναι οδύνη. Και δεν γίνεται από τη μια μέρα στην άλλη. Οι σχέσεις πραγματικές έχουν πόνο, έχουν σύγκρουση, έχουν αγώνα, έχουν θλίψη. Αλλά αν είσαι έντιμος και θέλεις να αγαπήσεις αληθινά τον άλλο και αγαπάς και τον Θεό, κάποτε θα έρθει ευλογία σε αυτό το πράγμα. Κάποτε θα έρθει ευλογία σε αυτή τη σχέση. Το ενδιαφέρον λοιπόν αυτό είναι εφήμερο και απρόβλεπτο. Αυτό λοιπόν το ενδιαφέρον σε αυτού του είδους τις σχέσεις και φιλίες είναι εφήμερο και απρόβλεπτο. Ξέρετε ποιες είναι οι διαστάσεις του? Έρχεται και φεύγει χωρίς προειδοποίηση. Όσο εύκολα και άνετα έρχεται, τόσο εύκολα και άνετα φεύγει. Έτσι αντιλαμβάνονται την αγάπη πολλοί άνθρωποι, παραχαραγμένοι σε ένα εξεζητισμένο και γλυκερό συναισθηματισμό. Το ενδιαφέρον που προτείνει ο Χριστός για τον άλλον δεν είναι τυφλό. Δηλαδή τι σημαίνει? Ξέρω την πραγματικότητα του άλλου, αλλά ποιο είναι το ενδιαφέρον που προτείνει ο Χριστός? Αυτό που τρέφεται από την ομή πραγματικότητα του άλλου. Βλέπει τον άλλο όπως πραγματικά είναι, με τα ελαττώματά του, τις ελλείψεις του, όπως και τις δυνατότητες και τα προτερήματά του. Ο άνθρωπος του οποίου το ενδιαφέρον βρίσκεται σε αυτό το επίπεδο, δεν ζητεί την ικανοποίηση μόνο τη δική του, αλλά θέλει τι? Να υπηρετεί τον άλλο, να συμβάλλει στην πληρέστερη αυτοπραγμάτωση του άλλου. Δηλαδή όπως λογικά πρέπει να είναι η μάνα με το παιδί. Δεν νοιάζεται για την προσωπική της ικανοποίηση, αλλά θέλει να υπηρετεί το παιδί και να συμβάλλει στην προσωπική του ολοκλήρωση, την αυτοπραγμάτωση. Και έτσι και με αυτή τη διάθεση είναι πρόθυμος ο άνθρωπος, αυτή την αγάπη που προτείνει ο Χριστός, δεν λέμε τώρα,
να υποστεί κάποια αυτοθυσία για να ετύχει την επιδίωξη αυτή. Όταν αγαπάς τον άλλον, θέλεις να τον κάνεις δημιουργικό, θέλεις να τον βοηθήσεις να εξελιχθεί, θέλεις να τον βοηθήσεις να ολοκληρωθεί. Δεν μένεις μόνο στη δική σου ικανοποίηση. Να λοιπόν ο έρωτας τι μορφή αλλαγής μπορεί να πάρει. Αν ο έρωτας μένει μόνο στην αρκισιστική του διάσταση, το τι θα αρπάξω εγώ, και μένει καθυλωμένος εκεί, δεν προχωράει παραπέρα και δεν γίνεται αγάπη, δηλαδή συμβολή στην ολοκλήρωση του άλλου, συμβολή στο προχώρημα του άλλου, συμβολή στην αυτοπραγμάτωσή του, με τη δική μου άσκηση, με τη δική μου προσφορά, με τη δική μου αυτοθυσία, τότε ακυρώνεται η αγάπη. Αυτό το ενδιαφέρον λοιπόν για τον άλλο εκπηγάζει από μια εσωτερική δύναμη. Από μια εσωτερική δύναμη που άλλος σου την μαρτυρεί, άλλος σου τη δίνει. Δεν μπορεί να κάνεις κάτι, δεν έχεις μέσα σου μια δύναμη που σου τη χαρίζει κάποιος άλλος. Ικανότητα και διάθεση λοιπόν να ανταποκριθεί στις ανάγκες του άλλου. Η εσωτερική αυτή που είπαμε δύναμη γεννάται από τη χάρη του Θεού, είναι δώρο του Θεού στον άνθρωπο που είναι ανήσυχος, στον άνθρωπο που δεν ησυχάζει ποτέ. Του δίνει ο Θεός την εσωτερική δύναμη, τη διάκριση και τη γνώση για να μπορέσει να ανταποκριθεί στις πραγματικές ανάγκες του άλλου. Και γνωρίζει πολύ απλά ότι μακάριο διδώνε ή λαμβάνει. Αυτός ο λόγος του Κυρίου μας είναι συγκλονιστικός. Γκρεμίζει όλη την ερωτική φαντασίωση που οικοδομεί ο κόσμος. Αυτό είναι αγάπη. Λέει ο Κύριος, είναι πιο μακάριο, πιο ευλογημένο να δίνεις παρά να παίρνεις. Δηλαδή πιο απλά, να αγαπάς παρά να αγαπάσαι. Να αγαπάς παρά να σε αγαπούν. Ποιος έχει αυτή την ιδέα? Αυτό είναι έρωτας. Η κορύφωση του πραγματικού έρωτα είναι αυτό. Να αγαπάς παρά να σε αγαπούν. Αυτό να θέλεις. Αυτό είναι ελευθερία. Αυτό είναι φως. Αυτό ξέρετε είναι νίκη του θανάτου. Τι είναι νίκη του θανάτου? Είναι αυτό. Τι έκανε ο Κύριος μας? Σταυρώθηκε, νίκη στον θάνατο. Εκούσια. Δηλαδή η αγάπη του που ήταν αυτοθυσία συνέτρεψε τα δεσμά του θανάτου. Αυτό είναι νίκη του θανάτου. Να θέλεις πιο πολύ να αγαπάς παρά να σε αγαπούν. Αυτό είναι ελευθερία. Το άλλο είναι μιζέρια. Είναι δυνατόν να έχεις αυτό το φρόνημα και να έχεις συγκρούσεις? Είναι δυνατόν να έχεις αυτό το φρόνημα και να είσαι εγκλωβισμένος σε κομμάτια και να μην έχεις ενότητα? Είναι δυνατόν να έχεις αυτό το φρόνημα και να έχεις διχασμούς? Είναι δυνατόν να έχεις αυτό το φρόνημα και να μην είσαι ελεύθερος, να μην είσαι φως? Λοιπόν, αυτή λοιπόν την ικανότητα, και όσο περισσότερο σηκώνει κανείς τα βάρη των άλλων, τόσο περισσότερο αυξάνει τη δύναμή του. Δεν μπορείς να διακονήσεις τους άλλους ανθρώπους και λες κουράστηκα. Τι κουράστηκες? Κουράστηκες γιατί ήταν δική σου πράξη. Ήταν εγωιστική σου πράξη. Ήταν μια πράξη ατομικής σου καταξίωσης στα μάτια του κόσμου και του εαυτού σου. Βρήκες ένα νόημα προσωπικό ζωής να κάνεις, αλλά δεν ήταν ζωή αυτό το πράγμα. Γι' αυτό το λόγο όταν σηκώνεις τα βάρη των άλλων, αληθινά με αυτό το φρόνημα τόσο περισσότερο αυξάνει η δύναμή σου, τόσο πιο ελεύθερος είσαι. Και ο πιο κερδισμένος είναι αυτός που είναι υπηρέτης όλων. Με επίγνωση, όχι μηχανιστικά, όχι υποτακτικά, όχι με καταπίεση. Αυτός που είναι υπηρέτης όλων και το χαίρεται είναι ο πιο κερδισμένος άνθρωπος που υπάρχει στον κόσμο. Είναι ελεύθερος, δεν του νοιάζει τίποτα. Είναι ο αλήτης του Θεού, γυρνά από εδώ, από εκεί, δεν του νοιάζει τίποτα. Ο άλλος ένας κακομοίρης αστός, μικροαστός, μεγαλοαστός, κακομοίρης είναι όλοι αυτοί αστοί. Τέλος πάντων, και πώς έγινε αυτό, πώς χάσαμε εδώ, πώς κερδίσαμε εδώ, τι μου κάνεις εκεί και πώς μου μίλησες έτσι, γιατί μου μίλησες αλλιώς, και άρχισαν οι λογισμοί και έχουμε και δουλειά εμείς οι παπάδες. Ενώ είναι πάρα πολύ απλό το θέμα. Δέστε, αυτός είναι έρωτας. Να καταλάβει κανείς ότι ο πιο κερδισμένος είναι αυτός που είναι υπηρέτης όλων. Όποιος μου λέει έρωτας είναι ότι ερωτεύτηκε για τα ωραία σου ματάκια και το ωραίο σου κορμί, εντάξει, για 2 χρόνια το πολύ. Πολύ έβαλα, άντε 6 μήνες. Λοιπόν, αυτό που βαθύτατα ενώνει την ψυχή και την δεσμεύει είναι αυτό. Δεν μπορεί να είσαι έτσι χορτάτος της ζωής, γιατί η ζωή είναι αυτό. Όταν ο άλλος λέει είναι χορτάτος της ζωής, φαντάζεται πώς γυναίκες είχε, τι εμπειρίες είχε. Τι εμπειρίες? Είναι απειρίες εκείνες και αναπηρίες.
Εμπειρία είναι αυτό το πράγμα. Αυτό το γεγονός. Και είσαι χορτάτος ζωής όταν έχεις αυτή την ιστορική ελευθερία. Αυτή τη συνείδηση, αυτή την αίσθηση. Να νοιάζεσαι περισσότερο για τον άλλο από ότι για τον εαυτό σου. Και στα κρυφά, χωρίς να φαίνεται. Γιατί αυτά τα πράγματα είναι μυστικά της καρδιάς. Που ούτε ο άλλος που τα λαμβάνει δεν αντιλαμβάνεται. Και δεν αντιλαμβάνεται τον ιστορικό κόπο που κάνεις για τον άλλο, ο οποίος δεν είναι κόπος εν τέλει, είναι χαρά και ελευθερία. Αυτό είναι αγάπη. Αυτή είναι λοιπόν η μετάβαση και η μετάλλαξη και η μεταμόρφωση του έρωτα σε αγάπη. Το ενδιαφέρον λοιπόν για τον άλλο σε αυτό το επίπεδο το Ευαγγέλιο το ονόμασε αγάπη. Που δεν είναι κάποιος ρομαντικός συναισθηματισμός, αλλά αφοσίωση προς τον άλλο και διάθεση προσφοράς. Αυτή η αφοσίωση προς τον άλλο και προσφορά μπορεί να είναι να είσαι 24 ώρες το 24ωρο μαζί του, ή μπορεί, αν δεν είναι ωφέλιμο και είναι κάτι άλλο ωφέλιμο, να εξαφανίσει από τη ζωή του. Να εξαφανίσει από τη ζωή του γιατί τον αγαπάς. Λοιπόν, ο έρωτας, για να καταλήξουμε, και αυτό κρατήστε το, λέει κανείς ποια είναι η διαφορά έρωτα, ποια είναι η αγάπη. Ο έρωτας είναι η γέφυρα για την αγάπη. Και η αγάπη είναι η δικαίωση του έρωτα. Αυτή είναι όλη η ιστορία. Και επαναλαμβάνω, μην επιμείνουμε και μην μένουμε μόνο στη διαφιλική σχέση άντρα και γυναικός. Να μείνουμε σε κάθε μορφή σχέσεως. Για κάθε ελάχιστο αδελφό μας. Τον πιο σχετικό ή τον πιο άσχετο. Για όλους είναι αυτή η δυνατότητα και αυτή η σχέση. Ερωτήσεις? Μόνο μία, γιατί η ώρα πέρασε. Άντε δύο. Στη σχέση που πρέπει να ανοιχτούμε χωρίς διάκριση. Συγγνώμη. Μπορούμε μέσα στη σχέση αυτή που μιλήσαμε να ανοιχτούμε χωρίς διάκριση, δεν χρειάζεται διάκριση. Πολύ ωραίο το ερώτημα. Η προοπτική και η στόχευση είναι η σχέση να γίνει τόσο καθαρή που να μην υπάρχουν αυτές με διάκριση χωρίς διάκριση. Αλλά επειδή είναι μία πορεία, απαιτεί τη διάκριση. Είναι αυτό που είπαμε στην αρχή, ότι κανείς άνθρωπος δεν μπορεί να ακούσει όλη του την αλήθεια. Ο πνευματικός μπορεί να του πει τόση αλήθεια όσο αντέχει να ακούσει ο άνθρωπος για τον εαυτό του. Δεν αντέχει ο άνθρωπος όλη την αλήθεια και πρέπει να είναι διακριτικός ο πνευματικός. Γιατί αν του πει το άλλο όλη την αλήθεια, μπορεί να τον κρεμίσει και να μην τον αντέξει. Επειδή θα πούμε τόση αλήθεια στον άλλο όση μπορεί να ακούσει για να μπορεί να μην κρεμιστεί και να συνεχίσει τη σχέση. Αυτή είναι η υπόθεση της διακρίσεως. Η διάκριση έρχεται από την εσωτερική κατάσταση, το πόσο κανείς είναι δουλεμένος μέσα του. Δεύτερο, μέσα από την προσευχή και μέσα από την αγάπη για τον άλλο που τον καταλαβαίνει. Μπορούμε να δημιουργήσουμε σχέση με συνάνθρωπο και όχι με τον Θεό? Ναι, μπορεί να δημιουργήσει σχέση, αλλά η σχέση αυτή δεν θα έχει βάθος, θα είναι μια ψυχολογική σχέση η οποία θα φθήρεται. Και χρειάζεται και η σχέση με τον Θεό για να γίνει ουσιαστική αυτή η σχέση. Εκτός κι αν κανείς το λειτουργεί με τον Θεό χωρίς να το καταλάβει. Γιατί μπορεί να υπάρχουν πολλοί άνθρωποι στην εκκλησία που νομίζουν ότι ζουν τον Θεό και δεν ζουν τον Θεό. Και άλλοι εκτός εκκλησίας που να ζουν τον Θεό και νομίζουν ότι δεν ζουν τον Θεό. Αλλά οπωσδήποτε χρειάζεται η εμπειρία αυτή της χάριτος του Θεού, της παρουσίας του Θεού, της μνήμης του Θεού, για να μπορέσει να υπάρχει μια βαθιά σχέση. Αλλιώς θα είναι ένας παιδεμός και μια διαρκή άσκηση. Έτσι την επόμενη Δευτέρα, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών ελέησον και σώσον ημάς.